Το Καστραπάκι Bulls, Μιχάλης Βίνος, όχι. Ο DJ λέει δέχεται αφιερώσεις, παραγγελιές. Αν θέλουμε αφιερώσεις. Παραγγελιά. Το πετύχαμε. Αυτός κλείνει πολύ τα πράγματα τώρα. Νου το σκοράτα στο γήπεδο, τώρα τον είδα. Ρε Νότα, τι κάνει ανεκού στο παζάρι να δω. Όπα, Μιχάλη. Καστραπάκι Bulls, Γιάννου κεντρικό, 2-2. Κόψιμο εκεί από τον Γιάννου. Σταυρόπουλος, επανεμφάνιση στα γκορ. Δώσε βήματα, όχι. Τελείωσε ο χρόνος πρώτα. Λοιπόν, έχουμε ένα θεματάκι, κάποια έχει παρκάρει εδώ το αυτοκίνητο, το λευκό. Τι μάρκα είναι, έχει κλείσει τον δρόμο. Κάποιοι θέλουν να φύγουν τώρα από το στενό. Είναι ένα λευκό Fiat Punto Γιώτα Mini 1442, Γιώτα Mini 1442. Εγώ θα έλεγα να κάνετε ό,τι θέλετε, γιατί ο δρόμος ούτως ή άλλως είναι κλειστός σήμερα. Το σκορ είναι 6-6, 1:44 πριν από τη λήξη. Άσκετ εναντίον City Box CrossFit. Θα το ξαναπώ μια φορά, ένα Fiat Punto λευκό εδώ δίπλα στο Παρού, πρέπει να μετακινηθεί. Just a man and his will to survive.
προηγούνται το Γιάννη κεντρικό. Κερδισμένο φάουλ τώρα από το Γιάννη. Κανόνισε. Τον βάλει. Γεωργίου. Χαμηλά το φάουλ. 4 και 25, 7-4. Και απομένει ένα τελευταίο παιχνίδι. Voltaten εναντίον OSB. Voltaten εναντίον Old School Basketball. Το τελευταίο παιχνίδι στο πρώτο γήπεδο. Ένα πρώτο μπροστά η CrossFit. Θα κρατήσουν και την κατοχή της μπάλας. 50 δευτερόλεπτα. Έχει χρόνο ακόμα. Θα ξαναπάρουν πάλι το rebound. Κλέψιμο εκεί. Μια τελευταία προσπάθεια. Θα το πάρει. Δεν θα πει. 20 δευτερόλεπτα. 7-6 μπροστά. Το City Box CrossFit. Για να δούμε. 8, 7, 6. Τέλος αγώνα, ένα μπράβο και στις δύο ομάδες. Συγχαρητήρια. Νίκη με ένα πόντο για τους City Box CrossFit. Μπράβο και στα παιδιά, τους άσχετους, που μόνο άσχετοι δεν είναι. Και πάμε στο τελευταίο παιχνίδι της βραδιάς για την κατηγορία Open. New York Bricks εναντίον Σφίνες. I set it up. Μπράβο παιδιά, μπράβο. I heard you laughing. I thought that I heard you sing. Λοιπόν, I think I thought I saw you try. δευτερόλεπτα απομένουν και σε αυτό το γήπεδο. Λεπτά και το σκόρ είναι 5-8. Ο Μιχάλης εκεί παλεύει, παίρνει το rebound και μειώνουν σε 6-8 οι Χασαπάκι Bulls. Ταμπλαδούρα. Αυτό και να μην ήταν all time school. Σταυρόπουλος με σιγουριά. Ωραία προσπίση από τον Μιχάλη. Όπα. Θα το βάλει ο Γεωργίου και θα μειώσει ακόμα περισσότερο. 9-8, ένα πόντο διαφορά. Ωραία, pick and roll με τον Σταυρόπουλο από τον Κοράτσα. Χρόνια.
Please allow me to introduce myself. I'm a man with a taste. I'm a king of rock, there is none higher. Sucker MCs should call me sire. Convert my kingdom, you must choose fire. I won't stop rocking till I retire. Now we rock up party, it comes correct, all sets are on time, and line connect, got the right to go, and to elect, another rapper can't stand it, but give us respect, I wanna rock! 29 δευτερόλεπτα, 9-8. Τι έχουμε? Οι διαιτητές συσκέπτονται. Η μπάλα είναι για τους Γιάννου κεντρικό. Επανήλθαν όλα. Υποτική κίνηση από τον Γιάννου. Συνηθίζει το παιχνίδι. 20 δευτερόλεπτα. Προσπαθεί να μπει μέσα στο καλάθι. Θα κερδίσει το φάουλ. 16 δευτερόλεπτα. Υπάρχει χρόνος. Αρκεί να πάρουν το rebound. Θα το πάρει ο Μιχάλης. Θα βγάλει έξω την μπάλα. Γεωργίου για 2. Όχι, rebound όμως. 6-5. Τέλος αγώνα. Συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες, παιδιά, μπράβο. Νικήτρια η ομάδα Γιάννου κεντρικό με 1 πόντο. Ευχαριστούμε και τις δύο ομάδες για το ωραίο θέαμα. Οι Chicago Bulls πάλεψαν και πάμε στο επόμενο παιχνίδι. Η Χασαπάκη Bulls έχει κλειδώσει το Bulls Bulls. Λοιπόν, ναι, έλεγα και πριν, έτσι, οι Ιαπωνέζοι μας δώσανε ένα πολύ καλό παράδειγμα στο Μουντιάλ. Όχι μόνο καθαρίζανε τα ποδητήρια τους, καθαρίζανε όλο το γήπεδο. Οπότε, παιδιά, πριν φύγετε, ό,τι μπουκαλάκι έχει κάτω, ό,τι σκουπιδάκι έχει, ας γίνουμε Ιαπωνέζοι και εμείς για μια βραδιά. Είναι. Ξεκίνησε λοιπόν και ο τελευταίος αγώνας για την κατηγορία βετεράνων. Ο Παπαδημητρίου Σκουμπουρδής, πολύ δυνατό ζευγάρι αντιπάλων σήμερα. 2-0 προηγούνται οι Πολτατέν. Ο Παπαδημητρίου που είναι εύστοχος στις βολές σήμερα. Πάντα εύστοχος λέει, για να δούμε.
Καλούδης της ελεύθερης βουλές, τράβα, δίπλο, τράβα. I feel nice, like sugar is right. Δώσε επανάληψη, μπήκε πιο νωρίς. Κερδισμένο φάουλ από τον Γιώργο Σκουβουρδί, δικαίωμα για μία βολή. Επαναλαμβάνω, τελευταίο παιχνίδι για απόψε στην κατηγορία βετεράνων 40+. Γιατί When I hold you in my arms, you know I can't do no wrong. When I hold you in my arms, you know I can't do no wrong. When I hold you, baby, in my arms, you know I can't do no wrong. My name is love, won't do you know? Oh, hit me. Make you feel good. Hit me. Make you feel good. Δύο παραμένει το σκορ, μπροστά η Old School Basketball. Ωραία προσπάθεια, δεν θα μπει το καλάθι όμως. Τσακλάς για δύο, όχι.
Τέλος του παιχνιδιού, νίκητες οι New York Bricks. Μπράβο και στις δύο ομάδες. Συγχαρητήρια και στις φίνες. Παρακαλώ την μπάλα λίγο. Όπα. Ωραία κίνηση. Απομένουν 2,5 λεπτά για να λήξει και το τελευταίο παιχνίδι της σημερινής πρώτης βραδιάς του ένατου δεύτερου Ερυθρία Basketball Festival. Εδώ στην πλατεία Ανταγόρα, για ένατη συνεχόμενη χρονιά από το 2017. Το μακροβιότερο τουρνουά 3-3 σε όλη την Ελλάδα. Με νέο ρεκόρ συμμετοχών 94 ομάδες. Όμορφο καλάθι από τον Γιώργο Σκουμπουρδί που μειώνει το σκορ σε 3-6. 1,5, 2 λεπτά. Κλείνεται και ο Τσακλάς, θα κάνει μια ατομική ενέργεια και θα βάλει ένα όμορφο καλάθι. 6-4. Η μπάλα είναι έξω, ο χρόνος κυλάει. Θα πάρει το rebound ο Κώστογλου. Έξω στο Σκουμπουρδί. Τελειώνει ο χρόνος σιγά σιγά. 1-14. Δεν μετράει το καλάθι, βήματα δίνουν οι διαιτητές. Άλλαξε σταθερό πόδι ο Παπαδημητρίου. Ο Animal. Το Τσακλάς για 2, να ισοφαρίσει θέλει, αλλά με 40 δευτερόλεπτα. Κερδισμένες βολές. Μία κερδισμένη βολή για την ομάδα Old School Basketball. Goal foul. Για να δούμε, θα γίνει ανατροπή. 6-5 το σκορ υπέρ του Old School. Κερδισμένη βολή τώρα για τον Γιώργο Σκουμπουρδί. Αν τη βάλει, ισοφαρίζει το παιχνίδι 25 δευτερόλεπτα πριν από την λήξη. I've been walking Central Park, singing after dark. People think I'm crazy. Stumbling on my feet, shuffling to Επανάληψη. asking people, what's the matter with you, boy? Sometimes I want to say to myself, Ναι, έχουμε time out. 25 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη και
Έχουμε παιχνίδι 6-6 το σκορ. Έχουμε εκεί τις fans το Volta 10, 25 δευτερόλεπτα, που σημαίνει 2 κατοχές τουλάχιστον από μία κατοχή σε κάθε ομάδα. Πάμε εκεί η Κερκίδα λίγο να εμψυχώσει. Πάμε να εμψυχώσουμε λίγο την ομάδα. Πάμε λίγο να κάνουμε το κύμα. Η μπάλα είναι για τους τσεκ η μπάλα. Old school. Κόβεται εκεί από το Σκουμπουρδί, ο οποίος είναι ο άνθρωπος της τελευταίας στιγμής. Θα ζητήσει την μπάλα, θα πάρει την επίθεση, θα χάσει. Τσατζακλάς σώζει έξω η μπάλα. 6 δευτερόλεπτα απομένουν για να βάλουμε λίγο το χρονόμετρο. Όπα. Από έξω η μπάλα, ναι. 6. Τέσσερα 4,2. Τσατζακλάς για τη νίκη, όχι. Πάμε για παράταση. Δήλωστη παράταση. Ή όποια ομάδα βάλει πρώτη 2 καλάθια. Τελείωσε ο χρόνος. Έχουμε παράταση, δίλεπτη. Ή όποια ομάδα βάλει πρώτη 2 πόντους. Λοιπόν, είναι το πρώτο παιχνίδι και το τελευταίο της ημέρας που πάει στην παράταση. 2 λεπτά ή όποια ομάδα βάλει πρώτη 2 πόντους. Όλα έτοιμα. Πρώτος με το σουτ, ένας πόντος. Άλλο ένα καλάθι τώρα και να το νικήτρια η ομάδα Volta 10. Μπράβο και στις δύο ομάδες. Χειροκροτάμε την προσπάθεια και τον Old School Basketball. Πολύ όμορφο παιχνίδι, συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες. Βλέπουμε το fair play, βλέπουμε το επίπεδο. Συγχαρητήρια δίνουν στους δύο δικούς υπεύθυνους. Μπράβο στον Animal. Match of the day, όπως εξελίχθηκε αυτό το παιχνίδι. Κρίθηκε στην παράταση. Έχουμε κοντά μας τώρα. Θέλουμε κοντά μας εδώ στη μεικτή ζώνη τον πρωταγωνιστή, τον Γιώργο Σκουμπούλη. Γιωργάρα, πώς το καταφέρες? Με το γιο και την κόρη στην εξέδρα, λέει, και τη γυναίκα
Το κίνητρο. Το μπάσκετ κερδίζει αυτός που έχει το μεγαλύτερο κίνητρο. Άνιμα, η επιστροφή σου ήταν ευρεοδοτική. Όντως, δεν το περίμενα πραγματικά, μπράβο. Εσένα είπε ο παπάς, ότι του έδωσες κίνητρο και κέρδισε τον αγώνα. Το μαλλί τι παίζει. Ω,